Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 13 Δεκεμβρίου του 2023. Μια μαύρη μέρα για την Ελλάδα και για τον ελληνισμό, γιατί σαν σήμερα το 1943 οι Γερμανοί δολοφόνησαν 511 άνδρες στη μαρτυρική πόλη των Καλαβρίτων. Είχαν προηγηθεί διάφορα, δεν έχει σημασία να αναφερθούμε σε αυτά. Σημασία έχει ότι οι Γερμανοί από τις 12 Δεκεμβρίου, από τις 11 Δεκεμβρίου ξεκίνησαν μία επιχείρηση στην περιοχή. Έχουν διασωθεί τα έγγραφα των διαταγών που εξέδωσε ο σχηματισμός που είχε αναλάβει οι 117 μεραρχία κυνηγών στο πλαίσιο της επιχείρησης Καλάβρητα, και λέει τι ακριβώς έκαναν. Μπορείτε να μπείτε στο διαδικτυακό χώρο του Δήμου για να τα διαβάσετε. Αυτά είναι έγγραφα τα οποία είχε η Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού, τα οποία τα μετέφρασε, τα έδωσε στο Δήμο και υπάρχουν εκεί, από εκεί τα πήραμε κι εμείς. Τα εν λόγω κείμενα, ελάχιστο τμήμα των ιδιαίτερα εκτεταμένων γερμανικών αρχείων που αφορούν την εν γέννη δράση της 117 μεραρχίας κυνηγών στο πλαίσιο της επιχείρησης Καλάβρητα, μεταφράστηκαν στα ελληνικά από τη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού, φιλοξενούνται δε στον άκρως ενδιαφέροντα διαδικτυακό τόπο του Δημοτικού Μουσείου Καλαβριτινού Ολοκαυτώματος. Και αναφέρουν φυσικά ομά και κοινικά, στρατιωτική είναι θα μου πείτε, ομά και κοινικά αναφέρουν τι ακριβώς έκαναν εκείνες τις 2-3 ημέρες. Υπάρχει πραγματικά μια κτηνοδία, ευέλπιδες είχαμε επισκεφθεί τα Καλάβρητα και είχαμε δει τον τόπο του μαρτυρίου. Πήραν όλον τον άρενα πληθυσμό των Καλαβρίτων, οι γυναίκες και τα παιδιά έμειναν ζωντανοί για να ζήσουν τον εφιάλτη τις επόμενες δεκαετίες με τις μνήμες των αδελφών, των πατεράδων, των παππούδων, των γονιών, όσοι επέζησαν δηλαδή, όσα γυναικόπαιδα επέζησαν. 511 άνδρες εκτελέστηκαν δια τυφεκισμού. Τα Καλάβρητα είναι ένας τόπος που οφείλουμε να τον επισκεπτόμαστε, γιατί σχετίζονται και με την Ελληνική Επανάσταση. Από ό,τι θυμάμαι ο Ζαΐμις, εκεί μπαίνοντας στη Κομμόπουλη δεξιά είναι τα αγάλματα του Ζαΐμι και δεν θυμάμαι ποιανού αλλού. Ήταν οι ηγετικές μορφές των Καλαβρίτων, εκεί είναι το Μέγα Σπήλιο, ούτε αυτό σεβάστηκαν και αυτό το κτύπησαν οι Γερμανοί. Απλώς για να ξέρουμε τι λέμε, και θα δείτε παρακάτω κάτι άλλο, από το 1886 ένα δείγμα του τι είναι αυτό το κράτος. Δεν δικαιώθηκαν οι νεκροί, δεν δικαιώθηκαν, εννοώ δεν έχουν καταβληθεί οι γερμανικές αποζημιώσεις ακόμα στην Ελλάδα. Και όλοι όσοι κυβέρνησαν λένε ναι, μπορούμε να τις διεκδικήσουμε, όταν κυβερνώ δεν τις διεκδικεί κανένας. Τι γίνεται? Μάλιστα είχε ο κύριος Σταμούλης, νομίζω, ο αείμνηστος Σταμούλης, ο δικηγόρος, είχε πετύχει μία απόφαση του Αρείου Πάγου για να κατασχεθεί η περιουσία του γερμανικού κράτους στην Ελλάδα, και με πολιτική απόφαση, αν θυμάμαι καλά, ο κύριος Σιμίτης θα παίρνανε το Ινστιτούτο Γκέτε, νομίζω, και με πολιτική απόφαση ούτε αυτό έγινε. Τώρα να θυμηθούμε ένα γεγονός, η Έλενα Πάτρα το έγραψε σε ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης και από εκεί το δανείστηκα. Θα θυμηθούμε το πιο ντροπιαστικό περιστατικό της ελληνικής διπλωματίας από συστάσεως του ελληνικού κράτους. Πρόκειται για το επεισόδιο Νίκολσον. Το 1886 είχε αποφασιστεί να δεδροφητευτεί ο λόφος του Λυκαβητού και είχαν αναθέσει στην νεοσύστατη τότε χωροφυλακή να φυλάτει τον χώρο και να μην επιτρέπει τον περίπατο σε αυτή την περιοχή για να μην πατήσουν πάνω στα νεόφυτα, στα δέντρα που είχα φυτεύσει. Ο Νίκολσον, ο οποίος ήταν επιτετραμένος της Βρετανικής Πρεσβείας τότε, πήγε να κάνει τον περίπατό του και έφτασε μαζί με τη σύζυγό του στην περιοχή που την προστάτευαν οι χωροφύλακες. Λίαν συντόμως, το ζευγάρι έγινε αντιληπτό και προσεγγίστηκε από έναν χωροφύλακα που του είχαν αναθέσει
την αποστολή αυτή. Δεν θα αφήνεις να περνάει κανένας. Για να καταλάβουμε όμως τι ακριβώς έγινε στη συνέχεια, ας δούμε πώς περιγράφει το περιστατικό με τον συνήθι σκοπτικό του τρόπο ο σατυρικός μας ποιητής, ο Γεώργιος Σωρής, ο εκχείου ορμόμενος. Τεράστια μορφή. Βρέθηκε ένας μόνος στρατιώτης κακομοίρης, άθλιος καθώς τον είπαν, ίσως και φρουρός του νόμου, και του φάνηκε πως πρέπει εν ανάγκη και ξυφύρης να σταθεί να εμποδίσει στην διάβαση του δρόμου, γιατί τόλμησε ακόμη δίχως διόλο να τον ξέρει και στον Νίκολσον των Άγγλων 2 σβερκές να καταφέρει. Δεν άκουσε ο Άγγλος, λέει εγώ το μίλαγε αγγλικά, πού να καταλάβει τώρα ο χωροφύλακας αγγλικά, ότι εγώ έχω ασυλία, δεν αναγνώριζε τον νόμο και του ρίξε 2 σβερκές ο χωροφύλακας. Ο Βρετανός διπλωμάτης, που προφανώς θεωρούσε ότι ήταν υπεράνω των ελληνικών νόμων και της αστυνομίας, απέτησε την άμεση απομάκρυνση του χωροφύλακα από το σώμα, να τον διώξουν. Ο Τρικούπης, επιδεικνύοντας μία άκρος δουλοπρεπή συμπεριφορά, απομάκρυνε τον χωροφύλακα και επιπλέον του επέβαλε και δίμηνη φυλάκιση. Ο Νίκολσον όμως, παρόλα αυτά, δεν έμεινε ικανοποιημένος και απέτησε τη συγγνώμη από ολόκληρο το σώμα της χωροφυλακής. Έτσι, ένα τιμητικό άγημα παρουσίασε όπλα στη Βρετανική διπλωματική αποστολή, ενώ ταυτοχρόνως η μπάντα πεάνιζε τον Βρετανικό ύμνο, και όλα αυτά μάλιστα έγιναν δημόσια στην πλατεία Συντάγματος. Αυτό το ταπεινωτικό περιστατικό επιτάχυνε την πτώση της παραπέουσας κυβέρνησης Τρικούπη. Τα χρόνια πέρασαν και οι πρωταγωνιστές αυτής της ιστορίας έχουν πεθάνει προ-αμνημονεύτων ετών. Σήμερα η Ελλάδα είναι ένα ισχυρό κράτος, μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι τόσο μικρό κρατήδιο που προσπαθούσε να ορθοπεδήσει το 1886. Ο ραγιαδισμός και η δουλοπρέπεια όμως φαίνεται ότι δεν πεθαίνουν τόσο εύκολα. Να σας πω ένα περιστατικό. Περνάω ένα σχολείο στα τεθωρακισμένα, νομίζω το σχολείο δικτών μονάδων, και ήρθαν οι Άγγλοι να μας παρουσιάσουν το άρμα Challenger, διότι τότε η Ελλάδα ήταν στην φάση που θα επέλεγε το κύριο άρμα μάχης. Τελικά επιλέξαμε τα Leopard. Ήρθαν λοιπόν μια ολόκληρη ομάδα, η βιομηχανία και ο ταξίαρχος, αυτό γίνεται γύρω στο 1995-96, και ο ταξίαρχος ακόλουθος άμυνας. Εκεί μας τα δείξαν και σε μια αίθουσα μεγάλη, μας έβγαλαν και παρουσίασαν και βίντεο και τα λοιπά, και μετά μας έκαναν μια δεξίωση. Εκείνες τις μέρες είχε φύγει από την Ελλάδα ένας Κούρδος, ο οποίος έφυγε κρυφά στα Σκόπια και από εκεί βρέθηκε στο Λονδίνο. Έφυγε με τη βοήθεια της Αγγλικής Μυστικής Υπηρεσίας. Βρέθηκε στο Λονδίνο και άρχισε να κατηγορεί την Ελλάδα ότι αυτός ήταν του είχε ανατεθεί από την οργάνωση την κουρδική να κάνει χημικά όπλα, κάτι μπουρδες, κάτι μπαρούφες. Και μας έβγαλαν τότε πρωτοσέλιδο, δεν θυμάμαι ποια εφημερίδα, νομίζω Observer, δεν θυμάμαι. Πρωτοσέλιδο κατηγορούσαν την Ελλάδα για υποστήριξη της τρομοκρατίας και κάτι τέτοια. Αυτό είχε γίνει μια εβδομάδα πριν. Πήρα λοιπόν 2-3 συμμαθητές μου μαζί μου και προσέγγισα τον ταξίαρχο στη διάρκεια της δεξίωσης στο πόδι. Κύριε ταξίαρχε, τι τρομερό άρμα είναι αυτό. Έχω τους άλλους δίπλα μου, τους κολλητούς. Τι τρομερό άρμα, σας παραδέχομαι. Αυτό πρέπει να πάρει η Ελλάδα. Αυτός με κοίταγε, σου λέει τι έχει πάθει αυτός. Αλλά λέω, πέστε μου σας παρακαλώ, αυτό που κάνατε με το Σέιντο Χαζάρ λεγόταν αυτός ο τύπος ο Κούρδος που έφυγε και του χώσανε λεφτά, του δώσανε και άσυλο και του βάλανε να πει ότι ήθελε να σδριμώξουν την Ελλάδα. Λέω, πιστεύετε ότι βοηθάει τη χώρα σας αλλά και την προβολή των αρμάτων σας το γεγονός ότι οι μυστικές σας υπηρεσίες προβάλλουν και οι εφημερίδες σας προβάλλουν πρωτοσέλιδο αυτήν την υπόθεση που είναι μια προβοκάτσια εις βάρος της χώρας μας? Δηλαδή από τη μια πλευρά αμαυρώνετε την εικόνα της Ελλάδας και από την άλλη έρχεστε εδώ να πάρουμε τα πολύ ωραία άρματά σας.
Αυτός λοιπόν θεώρησε προφανώς τότε ότι κάποιος με έβαλε να το κάνω, ότι το κράτος με έβαλε να το κάνω. Και πήγε στο γραφείο του, συνέταξε την αναφορά του, την έστειλε στο Λονδίνο. Ότι ένας επίλαρχος, παρουσία άλλων 3 επιλάρχων τότε, ήμασταν ταγματάρχες, ναι, μου είπε αυτά και αυτά και αυτά. Τι θέλω να πω? Ο ραγιαδισμός είναι στον εγκέφαλο και στην ψυχή μας. Αυτόν πρέπει να βγάλουμε. Υπάρχει και ένα άλλο περιστατικό το οποίο δεσμεύουμε λόγω υπηρεσιακού απορρίτου. Και εκεί να δείτε τους έκανα τους Άγγλους. Διότι είναι ανεδέστατοι, αφθάδες και όταν σηκώσεις το ανάστημά του γίνονται κότες. Όπως σας το λέω όμως, γίνονται κότες. Και όχι να διώξεις και να βάλεις Δεν κατάλαβα. Γιατί δηλαδή να βάλουνε, να του παρουσιάσουν και όπλα? Τι ντροπές είναι αυτές? Σας πληροφορώ ότι και σήμερα τα ίδια κάνουν. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός κάλεσε τον Άγγλο, τον άνθρωπο, τη χώρα η οποία είναι ταυτισμένη με πολλές τραγωδίες για την Ελλάδα και τη συνεχιζόμενη της Κύπρου, έφεραν άνθρωπο εδώ για να μας συμβουλεύσει για την υπηρεσία πληροφοριών. Δηλαδή βάλαμε το λύκο από την Αγγλία να φυλάει τα πρόβατα στην Ελλάδα. Ο κ. Μητσοτάκης το έκανε αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι είδα στην Τουρκία. Η κυρία Μεράλ Ντεστάς, πώς λέγεται, είναι μια βουλευτής στο Κουρδικό κόμμα, η οποία στη Βουλή τους ξετίναξε τους Τούρκους. Καλά λέει, πήγε ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας, κάλεσε την Ελλάδα να εφαρμόσει μία απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων που αφορά την Δυτική Θράκη για το σύλλογο, τον Τουρκικό Σύλλογο Ξάνθης νομίζω. Χωρίς ντροπή, τη στιγμή που υπάρχουν δεκάδες αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου που αφορούν τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ημών των Κούρδων και δεν έχουν εφαρμόσει ούτε μία. Αυτό έπρεπε να το πει η Μεράλ, δεν έπρεπε να το πει και κάποιοι δικοί μας? Και άντε πέσει η κυβέρνηση δεν μπορούσε να το πει. Δεν μπορούσε να το πει η αντιπολίτευση. Δηλαδή τι κάνουν, πλειοδοσία? Ποιος θα ξεπλένει την Τουρκία εδώ πέρα? Τα κόμματα και οι δημοσιογράφοι. Δεν έπρεπε να το πει κάποιος αυτός? Με τι θράσος? Με τι θράσος εσύ εγκαλείς την Ελλάδα όταν εσύ ο ίδιος πολλές δεκάδες αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου δεν τις εφαρμόζεις? Και υπάρχουν αποφάσεις και που αφορούν και την Κύπρο. Υπόθεση Λοϊζίδη, έτσι. Ένα άλλο εξαιρετικά ανησυχητικό είναι, είδα μία ανάρτηση του πρόδρομου Εμφιαζόγλου. 85 χρονών είναι ο άνθρωπος. Εντάξει, έκανε μια πολιτική κίνηση, πήρε αυτό που ήθελε να του δώσει οι πολίτες, είναι 85 χρονών, έχει προσφέρει στην πατρίδα και όλοι αυτοί που είναι πολιτικοί έχουν ευεργετηθεί με κάθε τρόπο από τον ίδιο, η μεγάλη πολιτική. Εν πάση περιπτώσει, πήρα κανένα ακόμα άνθρωπος δικαιωμάτων. Έγραψε 5 επισημάνσεις για την ελληνοτουρκική προσέγγιση. Και είναι και οι 5 σωστές. Εάν δείτε από κάτω βομολοχίες και προσβολές έναν άνθρωπο 85 χρονών από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν μυρωδιά από εξωτερική πολιτική και από το τι αποφασίστηκε. Μυρωδιά όμως. Και πολλοί, να σας πω κάτι, και με τα ονοματεπώνυμά τους δεν ήταν τρόλ. Αυτό είναι πιο ανησυχητικό. Γιατί δείχνει, αυτή η εικόνα δείχνει την κατάσταση που βρίσκεται η χώρα μας. Εν πλήρη αφασία η κοινωνία, εκβαρβαρισμένη, έτοιμη να βρίσει και να βρίσει σε θέματα που δεν ξέρει και δεν έχει και δίκιο. Βγάλτε συμπεράσματα. Μιλώ για πολλές δεκάδες, μπορεί και εκατοντάδες τα μηνύματα που καθιβρίζουν τον άνθρωπο. Σκεφτείτε να λέει και κάτι λάθος. Για να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε. Έχουμε κάποια σχόλια από φίλους. Κύριε Σάβα, γεια σας. Ηλίας Λεοντιάδης. Έχω 2 προβληματισμούς και μία παράκληση που, σεβόμενος στον χρόνο σας, θα τους εκθέσω όσο πιο περιπτικά μπορώ. Σχετικά με την κατάσταση στη Μέση Ανατολή, ακούω όλους να μιλάνε για 2 κράτη. Επ' αυτό έχω να παρατηρήσω το εξής. Το Ισραήλ έχει έκταση όσο η Πελοπόννησος. Και αυτή την έκταση μαζί με την έρημο Νεγκέβ. Ο πληθυσμός του είναι 10 εκατομμυρίων και των Παλαιστινίων 5.
Ερώτηση, πόσο βιώσιμα είναι δύο κράτη 15, με πληθυσμό 15 εκατομμυρίων σε τόσο μικρή έκταση? Δεύτερος προβληματισμός. Όσον αφορά τον πρώτο, και εγώ είπα, δεν είναι μόνο το πόσο βιώσιμα είναι. Δεν είναι θέμα στενότητας. Είναι θέμα ότι δεν έχει βάθος ούτε το ένα ούτε το άλλο κράτος. Δεν μπορούν να υπάρξουν. Κατά την άποψή μου, και ένα κράτος να υπάρχει, εννοώ συνομοσπονδία, πάλι δύσκολα θα υπάρξει εκεί. Είναι δύσκολη η κατάσταση, αλλά αυτή την κατάσταση με το τεράστιο ζήτημα ασφάλειας την έχει δημιουργήσει και το ίδιο το Ισραήλ με τις πολιτικές του, και θα δεις παρακάτω τι εννοώ. Εντάξει. Δεύτερον, ο πρώτος πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Μπεν Γκουριόν, είχε πει κάποτε και 99 πολέμους να κερδίσουμε, έναν αν χάσουμε χαθήκαμε. Και είχε δίκιο. Αν για παράδειγμα ο πόλεμος της Ουκρανίας τελειώσει σήμερα, η Ουκρανία αύριο, έστω και με κάποια χαμένα εδάφη, θα υπάρχει. Αν όμως χάσει το Ισραήλ, θα πάθει αυτό που έπαθε από τους Ρωμαίους πριν από 2.000 χρόνια. Θα εξαφανιστεί. Με τέτοιες σκέψεις που σίγουρα κάνουν οι Ισραηλινοί, ποιος αφελής τρίτος μπορεί να πιστεύει ότι θα διακινδυνεύσουν την επιβίωση της πατρίδας τους για να μην σκοτωθούν 40-50 γυναικόπαιδα και τους κακοχαρακτηρίσει ο αγγελικά πλασμένος υπόλοιπος κόσμος? Εδώ λοιπόν νομίζω, κύριε Λεοντιάδη, ότι έχουμε διάσταση απόψεων. Το πρόβλημα ασφάλειας του Ισραήλ δεν είναι οι άμαχοι. Το πρόβλημα ασφάλειας του Ισραήλ είναι η πολιτική Νετανιάχου και όλων άλλων των κομμάτων των ακροδεξιών και των εθνικιστικών που εκφράζουν, που δεν δέχονται δεύτερο κράτος εκεί. Και επειδή δεν δέχονται δεύτερο κράτος, αυτοί εξέθρεψαν τη Χαμάς. Δηλαδή για το λάθος που έκαναν οι ίδιοι και εξέθρεψαν τη Χαμάς και δημιούργησαν ένα πρόβλημα ασφάλειας οι ίδιοι με τα δισεκατομμύρια που ενώπιον των οφθαλμών των στελεχών της Χαμάς, της Μοσάντ, πήγαιναν στη Χαμάς. Πρέπει να την πληρώσουν τώρα τα γυναικόπαιδα που δεν υποστηρίζουν τη Χαμάς. Αυτά, συγγνώμη, είναι λογική χασάπη, και ένας λαός που υπέστη διωγμό και υπέστη και ολοκαύτωμα όπως οι Εβραίοι, αδικούν τον εαυτό τους και την ιστορία τους να εφαρμόζουν σχεδόν ίδιες τακτικές για έναν άλλο λαό, επικαλούμενο πρόβλημα ασφάλειας που εν πολλοίς το δημιούργησαν οι ίδιοι. Συγγνώμη, εδώ πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν θα χαϊδεύουμε αυτιά κανενός. Και τώρα η παράκληση. Στις 28 Νοεμβρίου του 1912 σκοτώθηκε κατά τους Βαλκανικούς πολέμους στο όρος Δρίσκος της Υπήρου ο μεγάλος ποιητής και πατριώτης Λορέντζος Μαβίλης. Ήταν σε ηλικία 52 ετών και πήγε, παρακαλώ, να πολεμήσει εθελοντής. Πεθαίνοντας είπε τη φράση: «Δεν είχα φανταστεί ποτέ ότι θα είχα τη μεγάλη τιμή να πεθάνω για την Ελλάδα. Έστω και καθυστερημένα, να κάνουμε», ζητάει ο Ηλίας αυτήν την αναφορά, την κάνουμε, την αξίζει ο Λορέντζος Μαβίλης, και μάλιστα για να δείτε την κατάσταση και την κατάντια που έχει φτάσει η χώρα μας, υπάρχει κάπου εδώ μια πρωτομή του Λορέντζου Μαβίλη. Και πήγαν προχθές, νομίζω, την επέτειο του θανάτου του ηρωικού του θανάτου, και την κατέστρεψαν οι νεοέλληνες. Έχω πει ότι πρέπει να γίνει νόμος όσο πιο αυστηρός γίνεται για τη βεβήλωση των εθνικών μας μνημείων. Να μην υπάρχει πιο αυστηρός. Και με αστικές υποχρεώσεις και ποινικές ευθύνες. Δηλαδή, όποιος καταστρέφει να το πληρώνει στο πολλαπλάσιο, και φυλάκιση. Όποιος προσβάλλει την εθνική μνήμη με τέτοιο τρόπο στα μνημεία, φυλάκιση. Και θα δείτε μετά πόσα απίδια βγάζει ο σάκος. Ο κύριος Ιωάννης Παντελίδης, μήναρχος της πολεμικής αεροπορίας, εν ενεργεία. Σας γράφω κάποιες σκέψεις μου με αφορμές συζητήσεις για τα ελληνοτουρκικά. Νομίζω θα βοηθήσουν στη συζήτηση που έχει ανακύψει για την κατανόηση του θέματος. Ο ελέφαντας στο δωμάτιο που συνήθως δεν το δίνουμε σημασία όταν συζητάμε για ελληνοτουρκικές σχέσεις είναι ότι οι δύο χώρες ανήκουν στον ίδιο διεθνή οργανισμό που έχει πολιτικοστρατιωτική φύση, και τα κράτη-μέλη του συγκροτούν μια συμμαχία με συγκεκριμένα βέβαια γεωγραφικά όρια, άρθρο 6 της συμμαχίας. Συνεπώς, επί της αρχής θεωρείται αδιανόητο από τους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής και των δύο κρατών, Ελλάδας-Τουρκίας, το πολεμικό γεγονός μεταξύ τους. Ο θεματοφύλακας αυτού του γεγονότος είναι η ΗΠΑ,
όπου το πολιτικο-στρατιωτικό προσωπικό, διπλωμάτες, ακόλουθοι άμυνας και ούτω καθεξής, στα δύο αυτά κράτη είναι επιφορτισμένα να αποτρέψουν τον πόλεμο μεταξύ δύο κρατών μελών της συμμαχίας. Λέμε ότι πολλές φορές ήρθαμε στα πρόθυρα σύραξης, αλλά ξεχνάμε ότι πολλές φορές, συν μία, δεν έγινε σύραξη. Συνοψίζοντας, το ΝΑΤΟ αποτελεί παράγοντα που διατηρεί την Τουρκία σε χαρτογραφημένα νερά και αυτό δεν πρέπει να μας διαφεύγει. Προφανώς βέβαια αυτό λαμβάνεται υπόψη στην εθνική στρατηγική της χώρας μας και επηρεάζει το επίπεδο εξοπλισμού των ενόπλων δυνάμεων, έστω και αν εκκρεμεί η γραπτή διατύπωση του κειμένου της εθνικής στρατηγικής της Ελλάδας. Δεύτερον, η Τουρκία από πλήθος πολιτικών και ιστορικών πηγών ερμηνεύεται ως κράτος που φοβάται τη συλλογική Δύση. Αυτοί που διοικούν την Τουρκία διακατέχονται από το σύνδρομο των Σευρών, τη συνθήκη των Σευρών, και τους στοιχιώνει η Λοζάνη, όπου παρέδωσαν τεράστια τμήματα της αυτοκρατορίας τους. Τρίτον, σύμφωνα με τη μελέτη Μερσχάιμερ και Ροζάτο, από το Πανεπιστήμιο του Yale είναι η έκδοση, και αφορά μια πρωτοποριακή εξέταση ενός κεντρικού ερωτήματος στις διεθνείς σχέσεις, δρούν τα κράτη ορθολογικά? Οι ορθολογικές αποφάσεις στη διεθνή πολιτική στηρίζονται σε αξιόπιστες θεωρίες για το πώς λειτουργεί ο κόσμος και προκύπτουν από διαβουλευτικές διαδικασίες λήψης αποφάσεων. Χρησιμοποιώντας αυτά τα κριτήρια, καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι τα περισσότερα κράτη είναι ορθολογικά τις περισσότερες φορές, ακόμα και αν δεν είναι πάντα επιτυχημένα. Συνεπώς, αυτό πρέπει να ληφθεί υπόψη. Όταν προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε τους προηγούμενους και τους σημερινούς ηγέτες των δύο κρατών, κατά πόσο έχουν ενεργήσει ορθολογικά στο πλαίσιο σημαντικών ιστορικών πολιτικών γεγονότων μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Με σεβασμό και εκτίμηση, Μήναρχος Ιωάννης Παντελίδης. Λοιπόν, έχω να κάνω το εξής σχόλιο. Ασφαλώς και το τελευταίο πράγμα που θα ήθελαν οι ΗΠΑ, ιδιαίτερα μετά το ξέσπασμα του πολέμου στην Ουκρανία και στο Ισραήλ, να δουν μια κρίση που μπορεί να οδηγήσει και σε πόλεμο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Αυτό είναι στρατηγικό στόχος της Σοβιετικής Ένωσης, τώρα της Ρωσίας, να ξεσπάσει ένας πόλεμος μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, να τυναχτεί στον αέρα η νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ και το κενό που θα δημιουργηθεί να το καλύψει η Ρωσία. Είναι γνωστό αυτό. Και έτσι έρχονται και πιέζουν οι Αμερικανοί. Τι σημαίνει όμως, το είχαμε πει προχθές. Τι συμβαίνει όμως? Επειδή έχουμε δύο κράτη. Το ένα λειτουργεί με συγκεκριμένο τρόπο της Τουρκίας και το ελληνικό με τον τρόπο που είδατε πριν από λίγο με το επεισόδιο Νίκολσον και με τα άλλα που έχουμε ζήσει και βιώσει. Η Τουρκία το έχει πάρει χαμπάρι αυτό, εμφανίζεται να διεκδικεί, επωφελείται από αυτή την αρχή ότι δεν πρόκειται να γίνει πόλεμος και από το γεγονός ότι η Ελλάδα συνεχώς υποχωρεί. Και έχουμε συνεχώς η Τουρκία να βάζει διεκδικήσεις στο τραπέζι και η Ελλάδα, προσέξτε τι θα γίνει στο τέλος. Το παραμύθι με τον Καραγκιόζη. Έλεγε το κολλητήρι στο Μπαμπάκο, τι στενό που είναι το σπίτι μας, γιατί δεν παίρνουμε ένα μεγαλύτερο σπίτι. Πότε θα πάρουμε ένα μεγαλύτερο σπίτι? Και έρχεται ο Καραγκιόζης, βάζει μέσα το γάιδαρο, μα ρε πατέρα, βάζει την αγελάδα, βάζει το μουλάρι, βάζει τι άλλο οικόσιτο ζώο μέσα στο σπίτι και έζησαν οι άνθρωποι σε αυτή την κατάσταση και σιγά σιγά άρχισε να βγάζει τα ζώα που είχε προσθέσει και όσο τα έβγαζαν νιώθαν και πιο άνετα. Και στο τέλος όταν τα έβγαζε όλα έλεγε το κολλητήρι Μπαμπάκο, τι μεγάλο σπίτι που έχουμε. Αυτό πάθαμε και εμείς με τους Τούρκους. Θα φτάσουν στο τέλος, διεκδικούν 10 πράγματα, θα πάρουν τα 5 και εδώ θα μας λένε να είστε ευχαριστημένοι. Διότι το δωμάτιο πιο στενό είναι εντωμεταξύ, αλλά επειδή βγάζουν τα 5, όπως έγινε με τον Καραγκιόζη, τέτοια παραμύθια λοιπόν δεν τα τρώμε. Όχι, δεν τα τρώμε. Και αν είναι έτσι και δρούν ορθολογικά τα κράτη, γιατί επιτέθηκαν στην Κύπρο? Και όταν επιτέθηκαν στην Κύπρο οι Τούρκοι, γιατί υπολόγισαν ότι η Ελλάδα δεν θα επιτεθεί? Και όχι μόνο υπολόγισαν. Έπαιρνε έντρομος ο Ετσεβίτ όταν έμαθε, του δώσαν την πληροφορία ότι η Ελλάδα στέλνει στρατό στην Κύπρο, έπαιρνε τον Γκίσιγκερ, αυτό το κάθαρμα που πέθανε προχτές, και του λέει εσύ μας υποσχέθηκες ότι δεν θα επέμβει η Ελλάδα. Τι κόλπα είναι αυτά λοιπόν? Πού είναι η συμμαχία εδώ? Δεν κατάλαβα. Δηλαδή άμα βυθίζαμε εμείς στα τουρκικά σκάφη θα γινόταν πόλεμος? Όχι. Απλά δεν γινόταν απόβαση. Απλά πράγματα. Άρα να μην σπέρνουμε το σπόρο της ζητοπάθειας
και της υποχωρητικότητας στην Ελλάδα. Όχι. Συμμαχία είμαστε, αλλά δεν δεχόμαστε μίγα στο σπαθί μας. Όχι συνεχώς να υποχωρεί η Ελλάδα σε βάρος των εθνικών μας συμφερόντων, υποτίθεται για να εξυπηρετήσουμε τα συμμαχικά μας καθήκοντα. Όχι, όχι τέτοια πράγματα. Αυτά είναι για άλλους, όχι για μας. Όχι για τους κανονικούς Έλληνες. Αυτά είναι για τους οσφιοκάμπτες. Λοιπόν, πάμε για τον Μπελέρη τώρα. Πάλι οι Αλβανοί μας έγραψαν. Να, εδώ λοιπόν τι είναι. Γιατί μας γράφουν οι Αλβανοί. Στους Τούρκους. Γιατί μας γράφουν οι Αλβανοί. Ξέρετε, υπάρχει μια παροιμία που λέει καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται. Εδώ μας λυπούνται και οι Αλβανοί, σας πληροφορώ. Απέρριψε. Μιλώντας ο Μπελέρη, είπε στην απογευματινή, ασφαλώς και η δίκη είναι πολιτική. Παραμονές κάθε συνεδρίασης βγαίνει ο Αλβανός Πρωθυπουργός και με δηλώσεις του ασκεί πίεση στους δικαστές. Η προχθεσινή απόφαση είναι εφέσιμη και υπάρχει σκέψη από τους δικηγόρους μου να προσφύγουμε απευθείας στο Συνταγματικό Δικαστήριο. Σώθηκες. Ερωτηθείς αν επιμένει στην άποψη ότι η Αλβανία λειτουργεί με δικτατορικό τρόπο, είπε: όταν σε μια χώρα δεν γίνεται σεβαστό το δικαίωμα του εκλέγει και εκλέγεστε, δεν μπορεί να χαρακτηριστεί αλλιώς. Η επιμονή και ο συνεχόμενος αγώνας είναι ο μόνος τρόπος για να κερδίσεις τα δικαιώματά σου σε μια χώρα όπως η Αλβανία, που έρχεται από μια βαθιά δικτατορία του Χότζα, καθώς ορισμένοι από τους πρωταγωνιστές αυτού του στιγνού καθεστώτος αλλά και τα παιδιά τους είναι ακόμα στα πράγματα. Μάγος είσαι. Μιλώντας για την Ελλάδα που λέει να κάνει βέτο, άλλο λάθος της Ελλάδας αυτό, θα δεις τώρα. Ο Μπελέρης είπε: νομίζω ότι αν θέλουν να παραμείνουν στις πατρογονικές τους αιστείες, οι Έλληνες, πρέπει να νιώσουν ότι κάποιος νοιάζεται και τους προστατεύει απέναντι στην αναλγησία του αλβανικού κράτους, η Ελλάδα δηλαδή. Το βέτο είναι μονόδρομος. Θέλω να σας πω ότι είναι πάρα πολλοί Αλβανοί που ελπίζουν ότι η πίεση της Αθήνας θα βοηθήσει την Αλβανία στην εγκαθίδρυση ενός κράτους δικαίου. Εγώ αντέχω. Δεν έχω κανένα πρόβλημα όσο ο κόσμος και η Ελλάδα με στηρίζουν. Έχω τη δύναμη και την υπομονή να περιμένω όσο χρειαστεί. Υπόψη ότι είναι η Σύνοδος Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων. 6 κράτη περιμένουν να τους τα δώρα των Χριστουγέννων. Μεταξύ αυτών λοιπόν είναι και η Αλβανία. Και την Αλβανία φαίνεται ότι τη στηρίζουν κάποιοι, γι' αυτό κάνει το μάγκα Ξέρετε γιατί τη στηρίζουν? Διότι δεν θέσαμε εγκαίρως το ζήτημα της οριοθέτησης, ότι είναι προϋπόθεση. Η Ελλάδα δεν πρόκειται, μου λένε τώρα διάφοροι, λέω μετά όταν θα ανοίγουμε τα κεφάλαια. Ρε, αφήστε τα αυτά. Ποια κεφάλαια? Πρέπει η Ελλάδα, εκτός η υπόθεση Μπελέρη μπορεί να είναι και ο Φερετζές, ένα προπέτασμα καπνού. Έπρεπε να μπει πακέτο. Δικαιώματα των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου, οριοθέτηση της ΑΟΣ με την Αλβανία, τελική οριοθέτηση και περασμένη και από το Συνταγματικό Δικαστήριο και σφραγίδες και όλα και μετά θα πούμε ναι, και η υπόθεση Μπελέρη. Όλα μαζί. Αλλιώς δεν περνάς, κυρα Μαρία, δεν περνάς. Εμείς λοιπόν με παθητικά και με γλυψίματα τον φέρναμε εδώ, τον πληρώναμε και την έκθεση των πινάκων του, γλύφουμε τους Γερμανούς, έτσι ποιος θα σε φοβηθεί? Καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται λοιπόν. Προσέξτε τώρα. Είναι απολύτως σαφές ότι η συγκεκριμένη εξέλιξη δημιουργεί ένα μέτωπο για την Αθήνα, το βέτο δηλαδή, καθώς αρκετές χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και οι ΗΠΑ, θεωρούν ότι η πρόοδος της Αλβανίας αποτελεί ένα success story. Άρα πού θα πας κόντρα σε αυτούς? Είναι γνωστή η πολύ σημαντική υποστήριξη της Αλβανίας από τη Γερμανία, ενώ και η Ισπανική Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης φαίνεται να έχει υποσχεθεί στα τύρανα ότι τα προβλήματα με την Ελλάδα θα ξεπεραστούν. Πού το κατάλαβε αυτό στη Μαδρίτη? Εκεί μεταξύ του πώς χορεύουν αυτό, πώς το λένε, με τις κλακέτες και με το τι άλλο, το φλαμέγκο, την είδε ότι η Ελλάδα θα πει ναι. Πώς? Άρα κάποιος από εδώ από το Υπουργείο Εξωτερικών, η γνωστή κυρία, τους διαβεβαίωσε μάλλον. Αυτός ο εκφρασμένος προς τα τύρανα με διάφορους τρόπους όγκος υποστήριξης από σημαντικούς δυτικούς παράγοντες φαίνεται ότι έχει επιδράσει καθοριστικά στην αυτοπεποίθηση του Πρωθυπουργού της Αλβανίας Ράμα και στην πίστη ότι τελικά η Αθήνα θα καμφθεί
λόγω των πιέσεων από την Ουάσιγκτον, το Βερολίνο και τις Βρυξέλλες. Για πέστε μου τώρα εσείς, όταν φωνάζουμε από εδώ και λέμε στον Μητσοτάκη πρόσεχε ποιους βάζεις στο Υπουργείο Εξωτερικών, τι νομίζετε, για πλάκα το κάνουμε? Ορίστε τώρα, μας δουλεύουν όλοι. Και ο Ράμα μας δουλεύει. Κάποιος μου έχει γράψει μπορεί και 10 φορές να πω για τα τάγματα ασφαλείας τι είναι. Καλά, δεν ξέρεις τι είναι τάγματα ασφαλείας? Τα τάγματα ασφαλείας ήταν Έλληνες, ήταν τάγματα τα οποία δημιούργησε η γερμανική κατοχή βασικά, με Έλληνες για να αντιμετωπίσουν την κοινή κομμουνιστική απειλή. Δηλαδή τον ΕΑΜ και τον Ελλάς. Αυτά ήταν τα τάγματα ασφαλείας. Δηλαδή Έλληνες που στρατολογήθηκαν από Έλληνες διοικητές με την υποστήριξη και τη χρηματοδότηση των δυνάμεων κατοχής. Αυτά ήταν τα τάγματα ασφαλείας. Τι ρωτάς και ξαναρωτάς, δεν το ξέρεις? Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται εκεί στη Μέση Ανατολή. 250 πλήγματα στη λωρίδα της Γάζας που είχαν στόχο είτε στελέχη της Χαμάς είτε κέντρα διοικήσεως, οργανώσεις κτλ. Οι Ισραηλινές δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι στρατεύματα της ταξιαρχίας Μπισλαμάχ και της 636ης μονάδας συλλογής πληροφοριών μάχης του Σώματος Άμυνας Συνόρων εντόπισαν ένα πυρήνα της Χαμάς στη συνοικία σε Τζάγια στην πόλη της Γάζας που ετοιμαζόταν να εκτοξεύσει αυτοί που κατέλαβαν οι Ισραηλινοί, να εκτοξεύσει ρουκέτες. Ειδοποίησαν την πολεμική αεροπορία και τους κοπάνισαν. 10 χθες, εγώ πρώτη φορά είδα από τότε που έγινε η εισβολή από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος και συγκεκριμένα η χερσαία επιχείρηση του Ισραήλ, με βάση τις επίσημες ανακοινώσεις, είναι η πρώτη φορά που οι Ισραηλινές στρατιωτικές δυνάμεις δηλώνουν ότι είχαν χθες Τρίτη 10 νεκρούς, από τους οποίους ένας συνταγματάρχης και ένας αντισυνταγματάρχης. Όλοι αξιωματικοί σχεδόν, οι 8 αξιωματικοί. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έγινε εκεί. Κάτι έγινε που δεν μπορώ, ούτε μας δίνονται στοιχεία, ούτε η Χαμάς λέει τίποτα. Κάτι σημαντικό έγινε πάντως. Οι Ισραηλινές δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι 10 στρατιωτικοί σκοτώθηκαν χθες Τρίτη σε μάχες στη Γάζα, ανάμεσα στους οποίους ένας συνταγματάρχης που διοικούσε μια προκεχωρημένη βάση στις ταξιαρχίες πεζικού του Γκολάν. Με την ανακοίνωση, η οποία εκδόθηκε σήμερα Τετάρτη, επικαιροποιείται προηγούμενη ανακοίνωση που ανέφερε έναν απολογισμό 8 νεκρών, μεταξύ των οποίων ενός αντισυνταγματάρχη. Πάντως, σύμφωνα με τις Ισραηλινές δυνάμεις, μέχρι σήμερα έχουν χάσει τη ζωή τους 115 στρατιωτικοί συνολικά. Αλλά να χάσουν 10 σε μια μέρα, κάτι συνέβη εκεί. Είναι πιθανόν, για να είναι τόσο αξιωματικοί, να χτύπησαν κάποιο σταθμό διοικήσεως. Έχω και τα ονόματά τους εδώ, τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε. Άρχισε, ενώ είχαμε πει μέρες πριν ότι ήταν έτοιμοι να αρχίσουν να διοχετεύουν νερό μέσα στις σύραγγες, η Wall Street Journal αναφέρει, σύμφωνα με Αμερικανούς αξιωματούχους, ότι άρχισε αυτή η επιχείρηση για την καταστροφή των συράγγων. Λέγεται, οι Ισραηλινές αρχές έχουν ανακαλύψει μέχρι στιγμής 800 τέτοιες σύραγγες. Θεωρείται όμως ότι είναι δύσκολο να εξουδετερωθούν όλες. Όπως είπαμε, μπορούν, αφού άκουσαν ότι θα γίνει αυτή η επιχείρηση, μπορεί μετά το στόμιο για μερικά μέτρα να έχουν βάλει προστατευτικά τυχεία για να μην περνάει το νερό. Επίσης εκφράζονται επιφυλάξεις ότι θα μολυνθεί ο υδροφόρος ορίζοντας με νερό της θαλάσσης και δεν θα έχουν πόσιμο νερό εκεί που υπήρχαν γεωτρήσεις. Καλά, τώρα εκεί υπάρχουν θάνατος, τώρα το νερό θα σκεφτούν, εντάξει. Υπάρχει μεγάλη πρωτοφανής βία από εξτρεμιστές επίκους, κάτι που ανησυχεί και τις ΗΠΑ και τη Γαλλία και τη Γερμανία. Οι ΗΠΑ έχουν βάλει κυρώσεις, δεν επιτρέπεται σε εξτρεμιστές να επισκέπτονται την Αμερική. Το ίδιο λέει σκέφτονται να κάνουν και οι Γάλλοι και οι Γερμανοί. Έχουμε πει ότι σε περιοχές της Δυτικής Όχθης που είναι κατεχόμενες από το 1967 από τον Ισραηλινό στρατό, έχουν εγκατασταθεί μέχρι στιγμής έχουν δημιουργηθεί παράνομοι οικισμοί, στους οποίους έχουν εγκατασταθεί 500.000, κατά άλλους 600.000 έπικοι. Οι 200.000
στην Ανατολική Ιερουσαλήμ, που ήταν τομέας των Παλαιστινίων. Οι έπικοι λοιπόν στη Δυτική Όχθη ζουν, 500.000 ζουν ανάμεσα σε 3 εκατομμύρια Παλαιστινίους, 3 εκατομμύρια έναντι 500. Τώρα η κυβέρνηση του Ισραήλ τους στηρίζει, ορισμένους τους έχουν εξοπλίσει μάλιστα, βγάζουν τους Παλαιστίνιους από τα σπίτια τους, η αναφορά γίνεται στην Deutsche Welle. Όλα αυτά να τα λάβουμε υπόψη μας, γιατί το Ισραήλ έχει αρχίσει να χάνει σημαντικούς φίλους και στη Δύση. Τώρα έχουμε αρκετούς Παλαιστίνιους να βγαίνουν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και να δηλώνουν εναντίον της Χαμάς, ότι μας κατέστρεψε η Χαμάς, θα γλιτώσουμε, μπορεί να καταστραφούμε, αλλά θα γλιτώσουμε και από τη Χαμάς. Έχουμε μάλιστα ένας πρώην υπουργός της επικοινωνίας και στέγασης της Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας, βγήκε σε ένα βίντεο και έκανε την εξής δήλωση. Οι άνθρωποι στη Γάζα λένε ότι η Σινουάρ και η ομάδα του μας κατέστρεψαν. Πρέπει να τους ξεφορτωθούμε. Είναι ένα βίντεο 14 λεπτών. Αυτός είναι μέρος της Ισραηλινής προπαγάνδας, αλλά μιλάει, πίσω του υπάρχει σε φόντο μια Ισραηλινή σημαία. Πρόκειται για τον Αλ Μάνσι, Ιουσέφ Μαχμούτ Χαμάντ Αλ Μάνσι. Τον έχει συλλάβει η Σιμπέτ και θεωρούν ότι ίσως αυτές τις δηλώσεις να τις κάνει και υπό καθεστώς πίεσης. Αλλά υπάρχουν και άλλες πολλές τέτοιες αναφορές, όχι βίντεο, υπάρχουν αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που επώνυμα πλέον Παλαιστίνοι στη Γάζα καταφέρονται εναντίον της Χαμάς. Πολλά είναι αυτά. Παραδώστε τους ομήρους και σταματήστε τον πόλεμο. Έγραψε από την πλευρά του στο Facebook, απευθυνόμενος στη Χαμάς, ο Ραχάφ Χνεϊντέκ, καθηγητής Ισλαμικών σπουδών με έδρα τη Γάζα. Είδα αστυνομικούς της Χαμάς να διώχνουν τον κόσμο, να πυροβολούν στον αέρα και συνέχεια να φορτώνουν μεγάλο μέρος της βοήθειας στα δικά τους οχήματα. Δήλωσε ο Αλί Αμπού Οούντα, ο οποίος διέφυγε με την οικογένειά του από τη βόρεια πόλη Μπέιτ Χανούν της Γάζας για να εγκατασταθεί στη Ράφα. Βλέπουμε καθημερινά φορτηγά, άλλα από την Αίγυπτο, άλλα από το Κατάρ, άλλα από τη Σαουδική Αραβία, αλλά δεν βλέπουμε να διανέμονται αρκετά τρόφιμα. Ο Χουλούντ Αμπούντ Μπαράκα το ίδιο και άλλοι. Μια γυναίκα που κατονομάστηκε ως Σουλάφ Αμπού δήλωσε ότι εγκατέλειψε το σπίτι στο ανατολικό Χαν Ιουνίς και τώρα βρίσκει καταφύγιο σε ένα σχολείο που λειτουργεί υπό την αιγίδα του ΟΗΕ. Ήθε ο Θεός να εκδικηθεί αυτούς που μας έφεραν σε αυτή την κατάσταση. Όλους αυτούς, το Ισραήλ, τη Χαμάς, το Σινουάρ, τους Άραβες. Τους βάζει όλους για να τους τιμωρήσει ο Θεός. Είναι σημαντικό πάντως αυτό. Ο Νετανιάχου λέει ευθέως ο Biden λέει ευθέως στον Νετανιάχου, άλλαξε την κυβέρνησή σου, δηλαδή βγάλει τους ακροδεξιούς μάλλον. Και φυσικά υπάρχει αντίδραση από τον Νετανιάχου, ο οποίος λέει εδώ δεν είναι ούτε Χαμάς, ούτε Χαμαστάν, ούτε Φαταχστάν εδώ. Και δεν πρόκειται να δεχθεί την ύπαρξη δύο κρατών. Δεν το λέει μόνο ο Νετανιάχου, το λένε και οι υπουργοί του, θα δούμε παρακάτω. Ο Αμπτουλαχιάν λέει ότι δεν πρόκειται να εξοντώσουν ποτέ τη Χαμάς, μίλησε σε ένα φόρουμ. Τώρα ο Biden είπαμε και δήλωσε, άλλαξε τους υπουργούς σου, άλλαξε την κυβέρνησή σου, και έχουμε δύο υπουργούς, τον Υπουργό Επικοινωνιών του Ισραήλ, τον Σλόμο Κάχρη, ο οποίος είπε: ζούμε εδώ και αυτή είναι η χώρα μας, η ιστορική κληρονομιά των προγόνων μας. Δεν θα υπάρχει Παλαιστινιακό κράτος εδώ. Δεν θα επιτρέψουμε ποτέ την ίδρυση ενός άλλου κράτους μεταξύ του Ιορδάνη ποταμού και της θάλασσας. Δηλαδή λένε ότι θα πάρουμε για τη λωρίδα της Γάζας, θα την ενσωματώσουν, που κατέχουν από το 1967. Ο ίδιος υπουργός, αναφερόμενος στη συμφωνία του 1993 του Όσλο, λέει: όπως το θέτει ο πρόεδρος Biden, η ασφάλεια του εβραϊκού λαού βρίσκεται σε κίνδυνο εδώ. Απολύτως ναι. Το Παλαιστινιακό κράτος θα τον εκθέσει σε κίνδυνο. Δεν θέλουμε κράτος δηλαδή. Και ο Γκιντεόν Σαάρ, άλλος υπουργός, λέει σχεδόν τα ίδια. Οπότε αντιλαμβάνεστε, μία τάση εμφανίζεται στο Ισραήλ που δείχνει ότι δεν δέχεται το κράτος της Παλαιστίνης. Πρωτοσέλιδο χθες στη Γενή Σαφάκ. Το μετέφρασα, παρουσιάζει τους Εβραίους ως έναν επικίνδυνο ιό, βιρούς, και λέει:
Οι Εβραίοι σκοτώνουν με βάση μια διαστραμμένη θρησκεία 3.000 ετών. Ο κόσμος πρέπει να εξαλείψει αυτόν τον ιό. Οι Ισλαμικές γραφές αποκαλούν τους Εβραίους και άλλους λαούς καφίρ και τους λένε τα χειρότερα πλάσματα μεταξύ άλλων ανθρωπιστικών απεχθών επιθέτων. Οι αναφορές που γίνονται. Οι Ισλαμικές γραφές λένε ότι οι Εβραίοι είναι απόγονοι πυθίκων και γουρουνιών. Οι τζιχαντιστές δεν χρειάζονται άλοθη για να επιτεθούν στους Εβραίους. Για αυτούς η ύπαρξη των Εβραίων είναι το πρόβλημα. Επιτίθενται, σκοτώνονται και κακοποιούν Εβραίους από την έλευση του Ισλάμ στην Αραβία τον 7ο αιώνα. Σύμφωνα με το Κοράνι, οι Εβραίοι βρίσκονται κάτω από την κατάρα του Αλλάχ και οι Μουσουλμάνοι πρέπει να διεξάγουν πόλεμο εναντίον τους και να τους υποτάξουν υπό την Ισλαμική ηγεμονία. Όταν οι Μουσουλμάνοι προσπαθούν να εξοντώσουν Εβραίους με βάση τις διδασκαλίες της 1400 ετών θρησκείας τους, που τους διδάσκει να μισούν και να σκοτώνουν Εβραίους, δεν είναι πρόβλημα. Είναι τζιχάντ και είναι ένας ευγενής σκοπός. Αλλά όταν οι Εβραίοι αμήνονται, τότε είναι ένας ιός που πρέπει να εξαλειφθεί. Οι Εβραίοι αντιμετωπίζουν πάλι μια υπαρξιακή απειλή, για αυτός είναι ένας πόλεμος αυτοάμυνας, πρέπει να αντεπιτεθούν για να παραμείνουν ζωντανοί, δεν έχουν άλλη επιλογή. Το κείμενο είναι από εβραϊκή ανάρτηση, αλλά το πρωτοσέλιδο στη Γενή Σαφάκ υπάρχει, διάβασα και το κείμενο, είναι ακριβώς έτσι. Όμως εδώ, όταν από τη μια πλευρά λέει ο ένας, οι φίλοι του Ερντογάν λένε ότι είναι ένας ιός που πρέπει να εξαλειφθεί οι Εβραίοι, να φύγουν από τη γη ολόκληρη. Χίτλερ δηλαδή, νούμερο 2. Δεν είναι τυχαίο η ώρα των λύκων που έχει το Μουσταφά Κεμάλ, τον Χίτλερ και τον Μουσολίνι, έπρεπε δίπλα να βάλει και τον Ερντογάν. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί είναι οι Τούρκοι. Αυτά τα απευθύνουμε κυρίως στους Ισραηλινούς που ήθελαν να τους δώσουν και τον αγωγό πριν έχουμε την επίθεση. Για να δούμε τι στρατηγικές εκτιμήσεις κάνουν και οι πολυδιαφημισμένες υπηρεσίες του Ισραήλ. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ο πόλεμος προκαλεί έξαρση της βίας στη Δυτική Όχθη, είπαμε. Αλλά έχουμε πάλι με το Λίβανο, με τη Χεσμολάχ, η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία και το πυροβολικό βομβάρδισαν θέσεις του σιητικού κινήματος Χεσμολάχ του Λιβάνου στο λιβανικό έδαφος, ανταποδίδοντας πυρά που είχαν δεχθεί προηγουμένως στο βόρειο Ισραήλ. Αυτό γνωστοποίησε το Ισραηλινό επιτελείο. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία ανακοίνωσε ακόμη ότι αεροσκάφη και άρματα μάχης έπληξαν επίσης στρατιωτικές εγκαταστάσεις στην επικράτεια της Συρίας, ανταποδίδοντας πυρά. Δηλαδή δεν χτύπησαν τη Χεσμολάχ ή οι Ιρανούς, χτύπησαν το στρατό τους Άσαντ, δηλαδή το τακτικό στρατό οι Ισραηλινοί, γιατί λέει δέχτηκαν πυρά. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι γίνεται τώρα. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών, το Ιράν και η Ρωσία επεξεργάζονται μια μεγάλη συμφωνία και έχει ήδη γίνει πολλή δουλειά σε αυτόν τον τομέα, αλλά δεν αναφέρονται λεπτομέρειες, κρατείται απόλυτη μυστικότητα πάνω σε ποια συμφωνία εργάζονται. Σημειωτέων ότι είναι στη Μόσχα ο Ραϊσί, ο πρόεδρος του Ιράν, και συναντήθηκε με τον Πούτιν. Οι Χούθι λένε ότι το Ισραηλινό πολεμικό ναυτικό έχει αναπτύξει μια κορβέτα Σαάρ 6 στην Ερυθρά θάλασσα για να αντιμετωπίσει τις απειλές της Ιεμένης. Έχουν μάλιστα και ένα infographic, ένα σχέδιο που έχουν την κορβέτα και επακριβώς πάνω ποια οπλικά συστήματα έχει. Και λέει, εάν κάνουν μια επίθεση κορισμού οι Ιεμενίτες, αυτές οι κορβέτες θα είναι σαν καθισμένες πάπιες στη Ερυθρά θάλασσα. Δηλαδή θα κάνουν μια επίθεση με πολλά οπλικά συστήματα, θα υπάρχει κορεσμός όπως έκαναν στην αρχή στην επίθεση εναντίον του Ισραήλ και τρύπησαν τον σιδερένιο θόλο, έτσι λένε θα μετατρέψουν σε πάπιες στην κορβέτα. Το Ιράν σχεδιάζει να παράγει μαζικά το εκπαιδευτικό αεροσκάφος Γιασίν και μάλιστα λέει θα το βελτιώσουν, θα το βάλουν και πυράβλους αέρος εδάφους, κατευθυνόμενα όπλα δηλαδή, και αέρος, αλλά κυρίως αέρος εδάφους, για εγγύς αεροπορική υποστήριξη, θα το χρησιμοποιούν και εκπαιδευτικό και επιχειρησιακά, και είναι πιθανόν αυτά τα αεροσκάφη, επειδή είναι μικρά, να παραδοθούν και στη Χεσμολάχ και να δούμε τη Χεσμολάχ να έχει τη δική της πολεμική αεροπορία στο Λίβανο. 116 Ευρωπαίοι νομοθέτες, βουλευτές στο Ευρωκοινοβούλιο καταδίκασαν το Ιρανικό καθεστώς για την επιβολή ταξιδιωτικής απαγόρευσης στην οικογένεια της Ζίνα Αμίνη. Οι πολιτοφυλακές που υποστηρίζονται από το Ιράν επανέλαβαν τις επιθέσεις εγκαταστάσεις των ΗΠΑ. Η Ζίνα Αμίνη είναι η Κούρδισσα του Ιράν, η οποία δεν φορούσε τη μαντήλα ακριβώς, την είχε κατεβάσει πίσω, την ξυλοκόπησαν,
πέθανε από το ξύλο. Είχαμε πέρυσι πάνω σχεδόν 2 μήνες μία εξέγερση που παραλίγο να μετατραπεί σε επανάσταση. Ταρακουνήθηκε, όπως πληροφορούμε, το καθεστώς και τώρα την κάλεσαν στο Ευρωκοινοβούλιο την οικογένεια να παραλάβουν εν ονόματι της κόρης, της Μάσα Αμίνη, της Ζίνα, να παραλάβουν το βραβείο Ζαχάροφ. Και το κράτος του Ιράν δεν τους έδωσε την άδεια. Η βαρβαρότητα το έτος 2023. Δηλαδή χαροκαμένοι γονείς θα έπαιρναν μια ανάσα με αυτό το βραβείο και τεράστιο πρόβλημα λοιπόν για το Ισραήλ. Ο κόσμος ξεσηκώνεται εναντίον τους. Χθες ψήφισαν στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ 153 χώρες υπέρ του ψηφίσματος που ήθελε άμεση κατάπαυση του πυρός, 10 κατά. Σε αυτές τις 10 είναι το Ισραήλ και η ΗΠΑ, δηλαδή μόνο 8 χώρες, μεταξύ των οποίων κάποια Νουάρου, κάποια μικρά, δηλαδή δεν έμεινε κράτος. Ακόμα και η Βρετανία, ο Καναδάς, δεν ξέρω γιατί η Βρετανία, ο Καναδάς, η Αυστραλία ψήφισαν υπέρ. Ναι, ψήφισαν. Πρόκειται για μεγάλη πλειοψηφία και 13 αποχές. Πρόκειται για πλειοψηφία μεγαλύτερη από αυτή που καταδίκασε την εισβολή του στρατού της Ρωσίας στην Ουκρανία. 143 είχαν ψηφίσει τότε και είπαν ότι απομονώθηκε η Ρωσία. Τώρα 153 ψήφισαν εις βάρος του Ισραήλ. Τα είχαμε πει εδώ. Θα το πληρώσει αυτό το Ισραήλ που κάνει εναντίον των αμάχων και στην ουσία κάνει εθνοκάθαρση να διώξει τους Παλαιστίνιους από τη γη τους. Και τι θα γίνουν αυτοί οι άνθρωποι? Είπαμε, κάντε μία συνομοσπονδία να ζουν Παλαιστίνοι και Εβραίοι στην ίδια περιοχή με τα ίδια δικαιώματα και όλα θα πάνε καλά. Τι κόλπο είναι αυτό τώρα? Άλλωστε, σημιτικοί λαοί είναι και οι δυο. Δεν είναι, δηλαδή είναι συγγενείς γενετικά και πολιτισμικά. Μόνο η θρησκεία τους χωρίζει. Και τι έγινε δηλαδή? Δεν κατάλαβα. Ο ένας στο τζαμί, ο άλλος στην συναγωγή. Τελειώσαμε. Με σπάνια ανακοίνωσή τους, οι πρωθυπουργοί Αυστραλίας, Καναδά και Νέας Ζηλανδίας δήλωσαν σήμερα ότι είναι θορυβημένοι για τη μείωση του ασφαλούς χώρου για τους αμάχους στη Γάζα και πρόσθεσαν ότι το τίμημα της ήττας της Χαμάς δεν μπορεί να είναι τα συνεχιζόμενα δεινά όλων των Παλαιστινίων αμάχων. Οι 3 παραδοσιακοί σύμμαχοι των ΗΠΑ υιοθέτησαν το ψήφισμα χθες. Ο Ισραηλινός στρατός, λέει, χτυπάει και τη Ράφα. Χθες χτυπήθηκαν 2 σπίτια με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 24 άνθρωποι. Η Ράφα, που είναι από τις πιο ασφαλείς περιοχές, υποτίθεται. Οι Ισραηλοί λένε ότι ο Νότος είναι ασφαλής, ότι η Ράφα είναι ασφαλής. Πού είναι η ασφάλεια στη Ράφα? Τη βομβαρδίζουν από τον αέρα κάθε μέρα. Ξέσπασε ο Ταοφίκ Αμπού Μπρικ ανάμεσα στα συντρίμμια στα σπίτια που κατέστρεψαν. Και άλλοι, ο ύπατος αρμοστής του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες Φίλιππο Γκράντι δήλωσε ότι προβλέπει περαιτέρω εκτοπισμό ανθρώπων στη Μέση Ανατολή λόγω του πολέμου. Πάλι ο ΟΗΕ οι εκτιμήσεις περίπου το 18% των υποδομών της Γάζας έχει υποστεί ζημιές ή έχει καταστραφεί. Ο ΟΗΕ έχει υπηρεσία δορυφόρων, δεν το γνώριζε αυτό, η UNOSAT, και είπαν ότι εξετάζοντας τους δορυφόρους είδαν ότι το 18% των υποδομών της Γάζας, περίπου 40.000 κτίρια, έχουν υποστεί ζημιές ή καταστράφηκαν, αλλά θεωρούν ότι στο έδαφος οι ζημιές μπορεί να είναι περισσότερες από το 28%. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, δήλωσε ότι ο σύμβολος ασφάλειάς του, ο Τζέικ Σάλιβαν, θα μεταβεί στο Ισραήλ τις επόμενες μέρες, όπως θα μεταβεί και ο Υπουργός Άμυνας. Ο Μπάιντεν: το Ισραήλ αρχίζει να χάνει υποστήριξη από τη διεθνή κοινότητα με τους βομβαρδισμούς αδιακρίτως στη λωρίδα της Γάζας που έχουν σκοτώσει χιλιάδες Παλαιστίνιους, είπε ο Μπάιντεν. Αρχίζουν να χάνουν αυτή την υποστήριξη. Μίλασε σε συγκέντρωση στην Ουάσιγκτον προεκλογική για να μαζέψει δολάρια. Και εκεί είπε και να αλλάξει και
Τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ενώ θέλουν να μειώσουν την εξάρτηση και τις εμπορικές και οικονομικές σχέσεις με την Κίνα, την ίδια στιγμή συνταξιοδοτικά ταμεία αλλά και άλλοι φορείς θεσμικοί των ΗΠΑ έχουν επενδύσει 70 δισεκατομμύρια δολάρια στους κολοσσούς της Κίνας. Σύμφωνα με το CNBC, η πλειονότητα των συνταξιοδοτικών ταμείων των ΗΠΑ, πανεπιστήμια και μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί έχουν δεσμεύσει κεφάλαια στην Κίνα και στο Χονγκ Κονγκ. Και μάλιστα το 40% από αυτά τα 70 δις τα τοποθέτησαν τους τελευταίους 12 μήνες. Δηλαδή τι θέλει να μας πει, αλλού πάει η πολιτική, αλλού πάνε τα ταμεία του κράτους, έτσι, και τα πανεπιστήμια. Γίνεται μεγάλο παιχνίδι στις ΗΠΑ με το Ουκρανικό. Στην ουσία απευθύνει έκκληση ο Biden, λέει χαίρονται οι Ρώσοι, προσπαθεί να εκθέσει τους Ρεπουμπλικάνους και τους λέει με αυτά που λέτε και κάνετε τους Ρώσους να χαίρονται, σας χειροκροτούν οι προπαγανδιστές της Ρωσίας, τι είναι αυτά που κάνετε. Και ανακοίνωσε ένα πακέτο έκτακτης βοήθειας 200 εκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία και μένουν σε εκκρεμότητα τα 61 δις. Ο Ζελένσκι έφτασε στο Όσλο, όπου θα συναντηθεί με τους ηγέτες 5 σκανδιναβικών χωρών. Εγώ όταν διάβασα 5, λέω ποιοι είναι ρε παιδιά οι 5. Είπαμε Δανία, Νορβηγία, Σουηδία, Φιλανδία. Και η Ισλανδία είναι σκανδιναβική χώρα. Εγώ νομίζω όσοι είναι εκεί στη Χερσόνησο. Όχι, είναι και η Ισλανδία. Και όλα αυτά για να πάρει την υποστήριξή τους για τον πόλεμο που διεξάγει η Ουκρανία εναντίον της Ρωσίας. Είχαμε μια πυραυλική επίθεση τη δεύτερη μέσα σε μια εβδομάδα ρωσική στο Κίεβο και είχαμε 34 τραυματίες. Και αυτό γιατί μάλλον έπεσαν, λένε οι Ουκρανοί, αναχέτησαν πυράβλους, έπεσαν τα συντρίμμια πάνω και είχαμε αυτή την κατάσταση. Είχαμε μια σοβαρή κυβερνοεπίθεση στην μεγαλύτερη εταιρεία κινητής τηλεφωνίας της Ουκρανίας, την Kyivstar, και είχε μεγάλο πρόβλημα, παρέλυσε στην ουσία και παρέλυσαν και ορισμένες άλλες υπηρεσίες που σχετίζονται με τις υπηρεσίες που παρέχει η Kyivstar σε αυτές. Για παράδειγμα τράπεζες, λιμάνια, και λένε ότι το έκαναν οι Ρώσοι, θεωρείται πράξη πολέμου. Αυτό πιστεύω ότι πρέπει η Ελλάδα να το προσέξει. Ο Λαυρόφ έκανε δήλωση και αυτός για το Ισραήλ και τις συνεχόμενες απώλειες των αμάχων, και ο Νεμπένζια βρήκε την ευκαιρία, είναι ο μόνιμος εκπρόσωπος της Ρωσίας στον ΟΗΕ, βρήκε την ευκαιρία να κατηγορήσει τις ΗΠΑ για τα όσα συμβαίνουν στη Γάζα. Λέει δηλαδή ότι στην ουσία υπό την κάλυψη της Αμερικής γίνονται αυτά τα εγκλήματα. Ο Ζελένσκι παραδέχθηκε ότι η Ευρωπαϊκή Σύνοδος Κορυφής αυτή την εβδομάδα στις Βρυξέλλες δεν θα είναι εύκολη, και όμως είπε ότι εμείς από την πλευρά μας έχουμε εκπληρώσει τις απαιτήσεις. Η Ουγγαρία είναι αυτή η οποία μπλοκάρει. Λέει είμαστε υπέρ μιας ειδικής σχέσης και όχι ένταξης της Ουκρανίας. Επίσης οι ρωσικές άρμενες δυνάμεις αεροδιαστημικές έκαναν μια επίθεση στην Οδυσσό και χτύπησαν μια εγκατάσταση που σχετίζεται με κάτι σαν αυτοκινητοβιομηχανία, επισκευές αυτοκινήτων, και υπήρχε εξοπλισμός των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας εκεί, και ένα υπόστηγο και κτίρια υποδομής στο λιμάνι της Οδυσσού καταστράφηκαν. Ο Ζελένσκι ζήτησε από τον πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, Ρεπουμπλικάνος, τον Μάικ Τζόνσον, να δοθούν στην Ουκρανία πύραυλοι ATACMS μεγαλύτερο βελληνικούς. Θέλουμε, λέει, σύμφωνα με το Πολίτικο, θέλουμε να πλήττουμε τους Ρώσους βαθιά μέσα, γιατί αυτό θα μας βοηθήσει στη νίκη. Παρακολουθούμε στενά τη συνάντηση Biden-Ζελένσκι, λέει το Κρεμλίνο. Στραμμένη την προσοχή του στην Ουάσιγκτον έχει η Μόσχα εν ώψη της συνάντησης Ζελένσκι και Biden. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόφ είπε ότι η Ρωσία θα παρακολουθεί πολύ στενά τη συνάντηση και ακόμη τα δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια που ήδη παράσχει η Ουάσιγκτον στο Κίεβο δεν κατάφεραν να αναστρέψουν την κατάσταση και περαιτέρω οικονομική βοήθεια θα αποτύχει εξίσου. Θα καταλήξουν σε φιάσκο κτλ. Πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία. Είναι ένα άρθρο της Deutsche Welle, Γερμανία, ιδιαίτερη σημασία, γιατί
Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος ξεκίνησε εδώ, στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Και τώρα, ό,τι δεν πέτυχαν στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, πάνε να το πετύχουν τώρα με την ενσωμάτωση των Δυτικών Βαλκανίων, με την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λίγο πριν από τη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης Δυτικών Βαλκανίων, το αίσθημα είναι παρόμοιο με αυτό των παιδιών την παραμονή των Χριστουγέννων που ανυπομονούν να πάρουν τα δώρα τους. Δήλωσε ο ανώτατος αξιωματούχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εν προκειμένου, τα πιθανά δώρα θα παρουσιαστούν στους επικεφαλείς των κρατών της Αλβανίας, της Σερβίας, του Μαυροβουνίου, της Βοσνίας Ερζεγοβίνης, των Σκοπίων και του Κωσοβοπεδίου. Σήμερα γίνεται αυτό, στις Βρυξέλλες. Το ποιος θα λάβει τι θα αποφασιστεί την Πέμπτη στη Σύνοδο Κορυφής των 27 κρατών μελών, όπου δεν θα είναι οι ηγέτες των Δυτικών Βαλκανίων. Εκεί λοιπόν νομίζω ότι έχουμε κάνει λάθος και τώρα αντιλαμβάνομαι γιατί η κυρία Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου έλεγε σιγά να μην εγκλωβίσω εγώ τις ελληνοαλβανικές σχέσεις για τον Μπελέρη και άφηνε σκιές για το πρόσωπο του Μπελέρη. Και έχουμε τέτοιους ανθρώπους να αποφασίζουν για τη μοίρα της χώρας. Αν ήταν ο αδερφός της κυρίας Παπαδοπούλου εκεί στη φυλακή, ήταν βορειοπυρώτισσα και έβλεπε την Ελληνίδα Υπουργό Εξωτερικών να μιλάει αυτά, τι θα έλεγε? Πάντα πρέπει να βάζουμε τους εαυτούς μας στη θέση των προσφύγων από την Κύπρο που έχουν χάσει τα σπίτια τους και τα βλέπουν να είναι υπό την κατάληψη των Τούρκων, των βορειοπυρωτών, οι οποίοι είδαν τους παππούδες και τους γονείς τους να φυλακίζονται στο Σπλάτ, στις χειρότερες φυλακές του κόσμου από το καθεστώς Χότζα και βλέπουν ότι τα ορφανά του Χότζα σήμερα να συνεχίζουν τις ίδιες πρακτικές με όρους 21ου αιώνα και την Ελλάδα να κάθεται και να έχει υφυπουργό εξωτερικών αναπληρωτή τι είναι και να λέει δεν θα φυλακίσω εγώ, δεν θα διακινδυνεύσω τις ελληνοαλβανικές σχέσεις για τον Μπελέρη. Καταλάβατε? Και γι' αυτό ο Ράμα κάνει το μάγκα. Σου λέει έχουμε τους συμμάχους μας στην Αθήνα. Τέλος πάντων εδώ λέει ότι νεκρανασταίνεται η Αυστρο-Ουγγαρία στην ουσία. Θέλει η Αυστρία να βάλει τη Βοσνία Ερζεγοβίνη, η Γερμανία θέλει να βάλει την Αλβανία, όλοι αυτοί θέλουν να βάλουν και η Ελλάδα τώρα στο μουντζούρι. Καταλάβατε, πρέπει, αλλά αυτά για να μην βρεθεί σε δύσκολη θέση, αυτά πρέπει να τα δουλέψεις από πριν. Και γιατί δεν, επαναλαμβάνω, γιατί δεν βάζουν το θέμα της οριοθέτησης? Πότε θα λυθεί η οριοθέτηση? Μας δούλεψαν οι Αλβανοί, τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ και μετά ακολούθησαν τις εντολές της Τουρκίας και ακύρωσαν τη συμφωνία που είχαν υπογράψει. Μπαμπέσικα. Η λέξη μπέσα είναι αλβανική και η μπαμπεσιά είναι η μπαμπεσιά. Έτσι. Μπαμπέσικα μας φέρθηκαν λοιπόν. Ο Όρμπαν μίλησε στο κοινοβούλιο της χώρας του και λέει, λαμβάνοντας υπόψη τους αριθμούς, τις οικονομικές αναλύσεις και λαμβάνοντας σοβαρά υπόψη ότι οι συνομιλίες με την Ουκρανία θα στοχεύσουν στη χορήγηση ιδιότητας μέλους, επομένως δεν θα το χρησιμοποιεί ως πολιτική χειρονομία, καθώς η ένταξη δεν είναι για αυτόν τον σκοπό, τότε εμείς πρέπει να πω ότι αυτή η σκέψη αυτή τη στιγμή είναι παράλογη, γελία και όχι σοβαρή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ετοιμάζεται να κάνει ένα τρομερό λάθος και πρέπει να το αποτρέψουμε αυτό, ακόμα και αν τα 26 μέλη θέλουν να κάνουν το λάθος. Εάν θέλουμε να δώσουμε στήριξη στην Ουκρανία, ένα γεωστρατηγικό μήνυμα, αυτό θα έπρεπε να το κάνουμε, αλλά αυτό δεν είναι η ένταξη. Και όπως καταλαβαίνετε, έχουμε βέτο από εκείνη την πλευρά. Ένα πραγματικά τρομερό άρθρο, πάλι στο Πολίτικο, λέει ότι η Αυστρία και η Ουγγαρία πάνε να νεκραναστήσουν την αυτοκρατορία της Αυστρο-Ουγγαρίας. Μετερνίχος, το θυμάστε έτσι, η οποία έζησε 50 χρόνια, διαλύθηκε το 2018. Τότε που χώρισαν τα κράτη και έγινε η Αυστρία ξανά και η Ουγγαρία. Τώρα λέει, δεν θέλουν να κάνουν οργανικούς δεσμούς πάλι, αλλά στην ουσία κάνουν ένα μπλόκο και στις εκλογές αναμένεται να βγει ένα δεξιό κόμμα και θα συμπορεύεται με την Ουγγαρία, αν βάλουμε δίπλα και τη Σλοβακία, παρακεί την Ολλανδία, τα έχουμε πει αυτά, προτού τα πει το Πολίτικο, έτσι. Ο πραγματικός λόγος που η Αυστρία ξαφνικά διαμαρτύρεται για την Ουκρανία στις Βρυξέλλες έχει να κάνει με τη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση ξεκινήσει ενταξιακές συνομιλίες με την Ουκρανία, η Αυστρία θέλει να συμπεριληφθεί και η Βοσνία, με την οποία έχει μακροχρόνιους οικονομικούς και πολιτικούς δεσμούς. Εκεί έγινε η δολοφονία του Φερντινάνδου και ξεκίνησε ο πόλεμος. Τότε, πολύ γρήγορα, η πλειονότητα των πολιτών ξεχωριστό ενδιαφέρον έχουν δύο δημοσκοπήσεις
που είδαν το φως της δημοσιότητας σχετικά με το πώς βλέπουν οι Ευρωπαίοι πολίτες 6 κρατών μελών την ένταξη της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η πλειονότητα των πολιτών σε Δανία και Πολωνία τάσσεται υπέρ, 50 υπέρ, 47 κατά. Στη Γερμανία 37 υπέρ, 39 κατά. Στη Γαλλία 29 υπέρ, 35 κατά. Αυστρία 52% κατά της προοπτικής ένταξης της Ουκρανίας. 56% των Ευρωπαίων πολιτών τάσσεται υπέρ, με το υψηλότερο να καταγράφεται στην Ισπανία και το χαμηλότερο στη Γαλλία. Ποιος λαμβάνει υπόψη τους πολίτες στην Ευρώπη? Υπάρχει μια οδηγία η οποία πρέπει να εγκριθεί φυσικά από το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την οποία γίνεται ποινικό αδίκημα η παραβίαση των κυρώσεων οπουδήποτε το κάνουν για τη Ρωσία. Είτε πρόσωπα, φυσικά πρόσωπα, εταιρείες κτλ. Θα εντοπίζονται και θα τιμωρούνται με βάση ευρωπαϊκή οδηγία. Μια πολύ σημαντική εξέλιξη η Τουρκία έχει αποκτήσει ρυθμιστική αρχή πυρηνικών εγκαταστάσεων, παρακαλώ. Ρυθμιστική αρχή πυρηνικών εγκαταστάσεων, η οποία έδωσε την άδεια στην εταιρεία διαχείρισης έργου του πυρηνικού εργοστασίου στο Άκουγιου για τη λειτουργία της πρώτης μονάδας ηλεκτροπαραγωγής του σταθμού. Υπάρχουν φυσικά διάφορες στάδια που θα τα παρακολουθεί η ρυθμιστική αρχή πυρηνικών εγκαταστάσεων μέχρι να φτάσουμε στο σημείο το 2025 να αρχίσει να φορτώνεται το 24 το σχάσιμο υλικό, ούτως ώστε το 25 να έχουμε την πρώτη παραγωγή. Και σταδιακά θα μπουν και οι 4 μονάδες. Θα κάνουν και άλλο ένα εργοστάσιο στην Συνόπη και ο Ερντογάν μας είπε, μας περνάει για ηλίθιους, ελάτε να σας δίνω εγώ ρεύμα. Δηλαδή να μας βάλει τη θηλιά εδώ και να μην μπορείς να κουνηθείς. Άμα σου δίνει ο άλλος ρεύμα και εσύ μένεις σε αυτό, άμα στο κόψει, παραλύει η Ελλάδα. Συνεχίστε. Συνεχίστε και εδώ θα είμαστε. Είχαμε μια πολύ σημαντική εξέλιξη επίσης στην Κύπρο. Θα την πούμε εν συντομία. Στην Κύπρο λειτουργεί έστω και αυτή η κοινοβουλευτική δημοκρατία λειτουργεί καλύτερα από ό,τι στην Ελλάδα. Πήγε ο Υπουργός Ενέργειας, ξέρετε είναι σε εξέλιξη συνομιλίες της Ευρών, της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Ευρών, για το τεμάχιο 12, το κοίτασμα Αφροδίτη, που έπρεπε εδώ και καιρό να αρχίσει η ανάπτυξή του, να εξορίσετε το φυσικό αέριο. Εκεί λοιπόν οι Σευρών υπέβαλαν ένα σχέδιο ανάπτυξης το 2019 και τώρα θέλουν την τροποποίησή του. Ποια τροποποίηση? Πώς γίνεται η εκμετάλλευση? Γίνεται μια πλωτή μονάδα και σε αυτή την πλωτή μονάδα βγαίνει το φυσικό αέριο, γίνεται μια πρώτη επεξεργασία και μετά με αγωγό θα πηγαίνει στην Αίγυπτο. Ήθελαν λοιπόν οι Σευρών να μην υπάρχει πλωτή μονάδα και να πηγαίνει με τον αγωγό απευθείας στην Αίγυπτο. Έτσι όμως θα χάσει πολλά δισεκατομμύρια δολάρια η Κυπριακή Δημοκρατία και κάνουν προς τιμήν τους, μια τόση χώρα, κάνουν σοβαρές διαπραγματεύσεις. Πήγε ο Υπουργός, τον ξετίναξαν τα κόμματα στην Επιτροπή Ενέργειας της Κυπριακής Βουλής και είδα και ένα δημοσίευμα καταπληκτικό. Γιατί εδώ υπάρχει διαφάνεια και στην Ελλάδα όλα γίνονται κρυπτό και παραβίστο σε όλους τους τομείς? Γιατί δεν λειτουργούν οι επιτροπές της Βουλής? Και αφήνουμε για αύριο δυσίωνο το μέλλον του κυπριακού ελληνισμού. Δεν προλαβαίνουμε το ένα άρθρο του Φίβου Κλόκαρη του στρατηγού, ένας εκπληκτικός επιτελής, έβγαλε τη Σχολή Ευελπίδων από την Κύπρο, έβγαλε τη Σχολή Ευελπίδων, ήταν μέσα στους 5 πρώτους, δυνατό μυαλό. Έχουμε κάνει αρκετές εκδηλώσεις μαζί του, έχει γράψει ένα άρθρο για τον ελληνισμό της Κύπρου, που θα αφήσουμε για αύριο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Έχουμε και σαν σήμερα ο Σαμουήλ ανατινάχθηκε στο Κούγκι το 1803, αν δεν κάνω λάθος. Δεν έχουμε χρόνο. Αύριο θα αφιερώσουμε μερικά λεπτά στο Σαμουήλ και στους άλλους αγωνιστές που ανατινάχτηκαν όταν τους περικύκλωσαν οι δυνάμεις του Αλή Πασά στο ηρωικό Σούλι. Λοιπόν, καληνύχτα να είστε όλες και όλοι καλά. Πάλι δεν αναφερθήκαμε στο πρόβλημα της παιδείας στη Γερμανία.
πάλι δεν μας παίρνει ο χρόνος. Στην επόμενη εκπομπή. Καληνύχτα.